Και Καθάριο και Μελισσόπουλο, ενώ μόλις τώρα έχουμε το εναρκτήριο λάκτισμα μετά το σφύριγμα του διαιτητή της συνάντησης του κυρίου Κατσίνη. Πρώτη φάση στα καρέ της ομάδας του Ορφέα, το πρώτο κόρνερ μόλις τα πρώτα 30 δευτερόλεπτα για την ομάδα του Αγροτικού Αστέρα εκτελείται και αυτό είναι που λέμε γκολ από τα αποδυτήρια. Αδράνησε ο τερματοφύλακας Γιούρ Μπούσης. Στο δεύτερο δοκάρι πήρε την κεφαλιά. Να δούμε και ποιος είναι εκεί, πνίγεται μέσα στις αγκαλιές των συμπαικτών του, ο ποδοσφαιριστής του Αγροτικού Αστέρα, ο οποίος σε αυτό το στημένο περνάει από όλους η μπάλα. Εκ νέου γίνεται ένα σουτ κοντράρι, νέο σουτ μέσα στην περιοχή και τεράστια ευκαιρία σχεδόν στο ύψος της μικρής περιοχής. Νέο κόρνερ, ανάποδη κεφαλιά, πολύ καλή ευκαιρία για τους ποδοσφαιριστές του Ορφέα Ξάνθης πιο ψηλά, ούτως ώστε να βγούνε καινοί και ελεύθεροι χώροι. Ο Καθάριος τώρα από τα δεξιά θα επιχειρήσει και το σουτ. Πολύ καλό, ξαφνικό, δοκάρι και μέσα. 2-0. Στο 14ο λεπτό δείχνει την ποιότητά του ο αρχηγός της ομάδας του Αγροτικού Αστέρα. Δεν άφησε κανένα περιθώριο αντίδρασης. Να αντιδράσει η ομάδα του Ορφέα Ξάνθης, η οποία 15ο λεπτό έχει δεχθεί ήδη την ψυχρολουσία των δύο τερμάτων και πάλι στην αντεπίθεση η ομάδα του Αγροτικού Αστέρα. Πολύ όμορφο το τακουνάκι, πάσαμε στην περιοχή και παραλίγο να είχαμε το 3-0. Απομάκρυση από τα στόπερ της ομάδας του Ορφέα Ξάνθης, νέα καλή ευκαιρία. Τώρα αυτή τη φορά θα μπλοκάρει ο τερματοφύλακας Γιωργούσης. Κερδίζουν εκ νέου οι ποδοσφαιριστές του Αγροτικού Αστέρα μέσα στην περιοχή. Τέτα τέτ. Αποκρούησε πρώτο χρόνο ο τερματοφύλακας Γιωργούσης. Στην επαναφορά όμως έχουμε το 3-0. 20 λεπτό. 23ο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Αγροτικός Αστέρας Ορφέας Ξάνθης 3-0. Το Ρωμανίδη σε απευθείας σύρτη εκτέλεση στα χέρια του τερματοφύλακα Στρατιλάτη. Κατσιάκης γυρίζει προς τα πίσω. Θα πιάσει και ένα σούτ από πολύ μακριά ο Ευθυμιάδης. Καθάριος με τον Βουλγαρίδη. Λάθος το γύρισμα του Κατρανίτσα. Και να το 4-0. Μεγάλα προβλήματα για την ομάδα του Ορφέα Ξάνθης στην άμυνα. Το 4-0 από τον Κατσιάκη στο αριστερό παραθυράκι της εστίας του Κάνια. Αυτή τη στιγμή λοιπόν έχουμε την έναρξη του δεύτερου μέρους για την ομάδα του Ευόσμου. Να τώρα όμως γίνεται το λάθος, η λάθος επιστροφή και έχουμε το 4-1 με τον Τόρο Μανίδη, ο οποίος σημειώνει στο 12ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου, 57ο του αγώνα, στην εκτέλεση αυτού του ελεύθερου. Βουλγαρίδης με το κεφάλι προσπαθεί να προωθήσει για τον Γκάζι Μπαγιαζίδη. Το πλάγιο είναι για τον Αγροτικό Αστέρα. Και αυτή τη στιγμή έχουμε τη λήξη της σημερινής συνάντησης από τον διαιτητή κύριο Κατσίμη, που βρίσκει την ομάδα του Αγροτικού Αστέρα νικήτρια κόντρα στην ομάδα του Ορφέα Ξάνθης με 4-1, χάρη στα τέρματα στο πρώτο λεπτό του Καλίδη, στο 14ο του Καθάριου, στο 20ο λεπτό του Ευθυμιάδη, στο 37ο λεπτό του Κατσιάκη
και μείωσε στο δεύτερο ημίχρονο στο 57ο λεπτό το Ρωμανίδης για τον Ορφέαξα.